Κύριε Αλεξόπουλε, μεγάλη στιγμή για τον Παπαχαραλάμπιο σήμερα. Σήμερα φιλοξενεί ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι κορασίδων, αλλά έχει τη δική του σημασία. Ακριβώς, είναι μια πολύ μεγάλη στιγμή σήμερα για την πόλη μας και για το στάδιο. Φιλοξενεί για πρώτη φορά πανευρωπαϊκό αγώνα υπό την υποπτία της UEFA με διοργανωτή την ΕΠΟ. Είναι μεγάλη τιμή για την πόλη μας. Οι τρεις αγώνες που θα γίνουν. Σήμερα ξεκινάμε με τον αγώνα Ελλάδα Μαυροβούνιο. Στη συνέχεια έχουμε τον αγώνα της Ελλάδος με τη Σουηδία και τη Μαυροβουνίο Σουηδία, συγγνώμη, και στη συνέχεια έχουμε Ελλάδα Σουηδία. Οι αγώνες είναι σήμερα, παίζουν 4 η ώρα, στις 1 η ώρα το Σάββατο και τη Δευτέρα στις 4 η ώρα. Καλούμε όλο τον κόσμο, ιδιαίτερα τους νέους, να έρθουν να παρακολουθήσουν, γιατί είναι μια στιγμή μοναδική για την πόλη μας και για το στάδιο. Είναι πολύ μεγάλη τιμή που μας έχει κάνει η UEFA να παίζουν εδώ στην πόλη μας και στο στάδιό μας στους αγώνες. Ευχόμαστε να έχουν όλοι έναν καλό αγώνα. Όμως αυτό σημαίνει ότι και το γήπεδο πληρεί τις προϋποθέσεις, γιατί όπως ξέρουμε η UEFA έχει αυστηρά κριτήρια σε τέτοιες περιπτώσεις, και το γήπεδο είδαμε από τις εγκαταστάσεις πριν λίγες μέρες που έχουν αρχίσει και να κινίζουν, δηλαδή τα αποδυτήρια και ό,τι άλλο είχε πρόβλημα, βλέπουμε ότι γίνεται αρκετή δουλειά και πάρα πολύ καλή δουλειά. Θέλω να σας πω, ευκαιρία ζωθήσεις, ότι λάβαμε τη συγχαρητήρια από την εκπρόσωπο της UEFA για τα στάνταρ που πλέον έχει το στάδιό μας. Μπορώ να σας πω ότι είμαστε πολύ πιο μπροστά από πολλά στάδια της ευρύτερης περιοχής και ένα από τα πρώτα στάδια τι είναι να γίνει της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού σε ό,τι αφορά τις υποδομές για να φιλοξενεί διεθνείς αγώνες. Είναι ένα καλό πρόκρημα για την ΑΦΠΑΚΤΟ και ζητάμε όλους τους ΑΦΠΑΚΤΙΟΥΣ να αγκαλιάσουν με τη συμμετοχή τους. Αυτό θέλουμε, δηλαδή θέλουμε συμμετοχή φιλάθλων. Θέλω να ξεκινήσω από την εξαίρετη φιλοξενία που υπάρχει και τόσο από την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αχαΐας αλλά και από την ΕΡΠΣ Ετωροκανανίας, και χαιρόμαστε που είμαστε σε ένα γήπεδο που έχει το δικό του ρόλο και τη δική του ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Άλλωστε είναι ένα γήπεδο που σήμερα είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού. Και χαιρόμαστε γιατί οι άνθρωποι εδώ που το διοικούν και οι άνθρωποι που εργάζονται έχουν πραγματικά ένα κόσμημα για την περιοχή και βεβαίως τιμούν την πόλη της Ναυπάκτου που θα φιλοξενήσει τους αγώνες της φάσης αυτής των κορασίδων μέσα στο προκριματικό ρόλο που έχει το πρωτάθλημα της UEFA που διοργανώνεται, και συμμετέχουν όπως ξέρετε πολύ καλά το Μαυροβούνιο, η Μάλτα, η Σουηδία και βεβαίως η δική μας ομάδα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλη αυτή την προετοιμασία που έχει γίνει να υποδεχτούμε όλους τους φίλους του γυναικείου ποδοσφαίρου, και περισσότερο θα ήθελα να πω ότι θα ήταν χαρά για μας σήμερα να δούμε πολλά παιδιά και κυρίως κορίτσια να έρθουν στη σκηρκίδα του σταδίου και να χειροκροτήσουμε βεβαίως και τις δύο ομάδες. Σας ευχαριστώ πολύ και εσάς που βλέπω ότι έχετε ζωντανό το ενδιαφέρον για το ελληνικό ποδόσφαιρο, για το γυναικείο ποδόσφαιρο, αλλά περισσότερο βεβαίως και για τη λειτουργία και την προσπάθεια που καταβάλει εδώ η τοπική κοινωνία για τέτοια μεγάλα γεγονότα. Καταρχήν, καλώς ήρθατε στην πόλη μας εδώ στην ΑΦΠΑΚΤΟ. Τις εντυπώσεις σας από το χώρο του γηπέδου και πώς είναι εδώ η φιλοξενία, πώς το είδαν τα πράγματα αυτό. How do you think that this for the game and your options of all this that happened in Greece? Okay. First of all, the first time for our team in Greece, and we were very warm welcomed by our host and our liaison officer. So many thanks to the Football Association of Greece. Then, regarding the game, this is the first game of the tournament, so we are not favorite. You know, the favorite is the home team, but we also have some hopes for this first game. We believe that we are better than Malta. Probably the Sweden will be the first, definitely. So we have the hopes that we can make something today. You know, we are the women's football is at the very beginning stage in our country, so every win is amazing for the girls. So we hope that we can make some result. Είναι η πρώτη φορά εδώ στην Ελλάδα σε τέτοια διοργάνωση με το γυναικείο πρωτάθλημα. Είναι εντυπωσιασμένος από τη φιλοξενία και από όλες τις εγκαταστάσεις που έχει δει μέχρι τώρα. Πιστεύει ότι δεν είναι το φαβορί, αλλά είναι πολύ καλύτερη από τη Μάλτα. Πιστεύει ότι το φαβορί ίσως μπορεί να είναι και η Σουηδία ακόμα. Αλλά για αυτούς, επειδή είναι το γυναικείο ποδόσφαιρο κάτι πιο πρωτοποριακό, ακόμα και μια πρόκριση είναι πάρα πολύ σημαντική και φαντάζει σαν υπερθεία. Amazing. Το φαβορί το λέμε ίσως και να φεύγει το άγχος από τα παιδιά.
Do you think that when you tell about a favori, it's to tell about the girls to take off the anxious, how anxious they feel? Okay, I believe they are relaxed. They don't feel pressure about the game. They will be relaxed, and we told them to enjoy the game and to see they're smiling all the time, because we want them to enjoy the game. But we have, I told you, we have a small hope that we can do something. Yeah. Έχουν μια μικρή ελπίδα ότι μπορούν να κάνουν κάτι. Δεν το βλέπουν με άγχος, το βλέπουν σαν διασκέδαση. Τους λέει ο ίδιος ότι πρέπει να χαμογελάνε και να διασκεδάσουν όλο αυτό που γίνεται.